Σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες. Σήμερα θα φτιάξουμε τρούφες. Υπέροχες τρούφες. Μπορώ να σας πω ότι δεν είναι από τα γλυκά που προτιμώ, αλλά πρόσφατα ήρθε η φίλη μου η Στέλλα η Οικονομίδου που μας έχει δώσει και τη συνταγή για το πολίτικο γλυκό, το έχω στις συνταγές μου, και μου έφερε τρούφες που φτιάχνει η ίδια. Τις έχω μέσα στο κουτάκι, τις έχει κάνει με ιντοκάριδο και με τρούφα. Δείτε τι συγυρισμένα τα έχει και όμορφα, και με τα χορτάκια της τα αντικολλητικά, και διατηρούνται αρκετόν καιρό στο ψυγείο. Και όταν τις δοκιμάσαμε, ενθουσιάστηκα, τη συζήτησα τη συνταγή και η Στέλλα μου ευχαρίστως μου την έδωσε. τις έφτιαξες και εσύ. Ναι, φτιάξαμε τις και εμείς. Πήρα και στις εγγονές μου, τις εδοκίμασα. Ο Μιχάλης έφαε να μας πει ποδαμέ. Όσοι φάγαμε, ενθουσιαστήκαμε. Πραγματικά είναι ξεχωριστές τρούφες. Γι' αυτό να αποφασίσεις να τις Δεν δείξεις. είναι όποιες. Γι' αυτό και τις δείχνουμε. Ακριβώς. Είναι εξαιρετικές. Άμα τις δοκιμάσετε φίλες μου, όσες δεν προτιμάτε και τόσο τις τρούφες, θα ενθουσιαστείτε και θα τις κάνετε. Και αρχίζω με Μιχάλη μου. Πάμε με τα υλικά. Με τα υλικά μας, να τις βάλουμε όμως μες στο ψυγείο. Ναι. Σε ανάγκη να δάμε. Ωραία. Τα υλικά μας, φίλοι μου, είναι τα μπισκότα. Θα χρησιμοποιήσω ένα κουτί ολόκληρο digestive, είναι 325 γραμμάρια. Επίσης, μισό κουτί μαρί, είναι 225 γραμμάρια. Εγώ θα χρησιμοποιήσω 112 γραμμάρια. Εγώ χρησιμοποίησα 15 μπισκότα. Από τα 31 που έχει 31 μέσα μετρημένα. Με στούν τη συσκευασία. Διότι έχει και άλλες συσκευασίες, Μιχάλη, πιο μικρές. Ναι. Γι' αυτό θέλω να το διευκρινίσω. Εγώ χρησιμοποίησα 15. Μάλιστα. Και τα τα γεμιστά. Μια συσκευασία, τούτη που αγόρασα εγώ, είχε 14 μπισκότα. Η ολόκληρη συσκευασία είναι 154 γραμμάρια. Εγώ χρησιμοποίησα τη μισή, 7 μπισκότα. Να προτιμήσετε γέμιση με σοκολάτα. Διότι θα χρησιμοποιήσουμε και άλλη σοκολάτα να πηγαίνουν όλα πακέτο. Ο Μιχάλης θα διερωτάται γιατί χρησιμοποιούμε τούτα όλα τα μπισκότα. Ναι. Εν τούτα που διούν την εξαιρετική, φανταστική γεύση στις τρούφες τούτες. Θα τις δοκιμάσουν οι φίλες μου και περιμένω σχόλια. Και συνεχίζουμε. Θα έχουμε και αμύγδαλα, καβουρδισμένα, ναι, αμύγδαλα, μισό φλιτζάνι, 80 γραμμάρια, αμύγδαλα καβουρδισμένα και αλεσμένα. Θα τα αλέσουμε πολύ λεπτά, να μην τα βρίσκουμε μέσα. Μάλιστα. Θέλω 100 γραμμάρια βούτυρων ανάλατων, είναι γάλακτος. Για να διευκολύνεστε πάνω στο βούτυρο, κάποιες το γνωρίζουν, κάποιες δεν το γνωρίζουν. Έχει εδώ 25, 100 που θέλω εγώ θα το κόψω εδώ. 4,25. Ναι, είναι ευκολία έτσι. Θέλω μία βανίλια, 5 γραμμάρια. Μία κουταλιά drinking chocolate γεμάτη, 18 γραμμάρια. 2 κουταλιές κακάο γεμάτες, 36 γραμμάρια. Έχουμε και 2 κουταλιές ζαχαρίτσα, είναι 40 γραμμάρια άχνη, ζάχαρη άχνη. Μάλιστα. 2 κουταλιές, 40 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. 200 ml γάλα φρέσκο, ένα ποτήρι. Πλήρης εγώ θα χρησιμοποιήσω. Μπορεί να το πάρει, μπορεί να με το πάρει όλο. Ναι. Έχω εδώ μια κουταλιά 10 ml κονιάκ, μπορούν να βάλουν και αθώνερο. Αν δεν τους αρέσει το κονιάκ, να βάλουν αθώνερο. Επίσης, σοκολάτα, η κουβερτούρα που θα βάλουμε από πάνω, είναι 150 γραμμάρια. Θα μπει όλο τούτο. Όχι Μιχάλη, να το ρίξουμε όμως όλο για να έχει ποσότητα, να πιάσει πάνω η τρούφα. Στο τέλος, έτσι να μπει μέσα, είναι για... Κατάλαβα. Όπως αν θέλουμε να κάνουμε και με ιντοκάριδο. Θα πιάσουμε μια συσκευασία να έχουμε σπίτι μας. Η συσκευασία που έπιασα είναι 250 γραμμάρια. Και όσο θέλουμε θα χρησιμοποιήσουμε. Μάλιστα. Δεν μπορείς ακριβώς να το μετρήσεις τούτον πόσο είναι να σου πάρει. Και θέλουμε και φορμούες. Και φορμάκια. Έχει τούτον το μέγεθος. Εγώ να το χρησιμοποιήσω τούτο. Είναι αρκετές μέσα. Μπορεί να είναι και καμιά 200 νομίζω. Έχει που είναι και πιο μεγάλες. Ναι. Αλλά εγώ τούτες τις θεωρώ ατομικές και για τα μωρά. Πιο εύκολο να τις φας. Βέβαια, ενθουσιαστήκα στην τα μωρά. Άρα θα κόψεις τώρα τα πόσα 100 γραμμάρια είπαμε βούτυρο. Ένα λεπτό Μιχάλη μου. Κόβεις λοιπόν. Τα 100 γραμμάρια. Να πάρεις τα 100 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο.
γάλακτος που θέλεις, σαν άλατο. Ο υπόλοιπος να πάει στο ψυγείο. Ναι. Τούτο, Μιχάλη μου, θα τον βάλουμε να λιώσει. Για να ζυμώσουμε τις τρούφες μας. Τώρα Θα χρηματίσω τα μπισκότα σου. Ναι. Στο πλεντεράκι. Στο πεντεράκι. Λίγα. Λίγα να γίνουν. Να κάνει θόρυβο τώρα. Απλώς εμείς για να δείξουμε πώς γίνονται. Όπως αναλυστήκαμε. Ωραία. Πάει. Πάει η πρώτη δόση. Άρα με τον ίδιο τρόπο θα τρίψεις όλα τα μπισκότα. Που χρειάζομαι για τις τρούφες μου. Όσα είπαμε στα υλικά. Το ρίξουμε και το αφεντήλιο. Ναι, πάει. Πάει και διαμυγδαλόχουνα. Τα τριμμένα αμύγδαλα. Και να συνεχίσουμε με τα digestive που βάλουμε όλη τη συσκευασία. Εδώ είναι αλεσμένα τα 3 είδη μπισκότων. Επίσης έχω ρίξει μέσα και τις καβουρδισμένες και αλεσμένες αμυγδαλόπουνες. Θα βάλω μια κουταλιά γεμάτη drinking chocolate. Βάλουμε το έτσι, αν έχει κανένα σβολάκι να φύγει. Ωραία. Το ίδιο και με το κακάο, να βάλω 2 γεμάτες κουταλιές. Πάει το πρώτο. Είναι ωραία να το κοσκινίζεις έτσι, ανή. Είναι η πρώτη, να βάλω 2 κακάο. Μπαίνει ακόμα μια κουταλιά κακάο, γεμάτη είπαμε. 18 γραμμάρια η κάθε κουταλιά που είναι. Καλά γεμάτη. Και περνούν από το τρυπητό για να λιώσει τυχόν βλέπεις το έχει ζώλος. πολλάκια μέσα. Προσθέτουμε Πάει και και τη ζάχαρη. Πάει και τούτη έτσι. Έχει κάποιους βόλους να μην πασίνει μέσα. Θα ζυμωθεί. Όχι, είναι καλύτερα να μπει γιατί ύστερα να φύγουν τα σπράγια μέσα. Και η ζαχαρίτσα μου η άχνη. Θέλεις μικρό κουταλάκι. Το καλό το παλικάρι ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Έτσι, να θυμόμαστε και τις παροιμίες. Ακριβώς. Ανακατεύω τα να πιάσουν παντού. Η βανίλια έμεινε. Και βανίλια. Πάει και βανίλια. Ναι. Μία βανίλια 5 γραμμάρια. Ναι. Μπορώ να βάλουμε και 2 αν θέλουμε. Όποιος θέλει. Ναι. Να κατεβούμε έτσι καλά, Μιχάλη μου. Άρα θέλει καλό να ανακάτεμαν τώρα. Θέλει. Θα προσθέσεις το βούτυρο τώρα, το λιωμένο βούτυρο, τα 100 γραμμάρια. Ναι. Μπαίνει και το βούτυρο μας. Ανακατεύεις πάλι. Ανακατεύουμε. Πιάσει παντού το βούτυρο. Το κονιάκ. Το κονιάκ τώρα. Ναι, το κονιάκ μας. Όποιος δεν θέλει να βάλει κονιάκ, Αθώνερο. να βάλει αθώνερο. Βάλει ροδοστάγμα. Μάλιστα. Ή ό,τι άλλο του αρέσει μέσα. Γάλα τώρα. Γάλα. Θα το ρίξω όλο, λίγο φίλες μου. Να γίνει μια ζύμη. Ούτε και πολλά σφιχτή, ούτε και πολλά χαμνή. Για να μπορούμε να την κάνουμε μπαλίτσες. Βέβαια, να την βάλω και κανέναν τέταρτο ή 20 λεπτό στο ψυγείο να σταθεί. Και μετά θα πλάσω Τις τρούφους. τις τροφούδες, τις μπαλίτσες τσίνες. Να βάλουμε και χέρι, Μιχάλη μου, να καταλάβω τι γίνεται. Αν δεν βάλεις χέρι, δεν γίνεται καλό ζύμωμα, να. Πάει και ακόμα λίγο. Το γάλα είναι κρύο. Κρύο, Μιχάλη μου, κρύο. Έβαλες σχεδόν όλο το γάλα, τα 200 ml, σχεδόν. Μπορεί να τα αφήσω τσινό και μετά μπορώ να τις βάλω από το ψυγείο. Αν δω και θέλουν ακόμα λίγο, να τους το βάλω. Θα το βάλω το άλλο, να περιμένω πώς να τις βάλω στο ψυγείο και να τις βγάλω. Και αν χρειάζεται να το ρίξω και το υπόλοιπο, θα το ρίξω. Μάλιστα. Άρα πόσο έχει μείνει τώρα. Ένα λεπτό να καθαρίσω σύρκα, περίμενε. Έμεινα μου τα 50 ml, θα την βάλω στο ψυγείο, θα την καλύψω με πλαστική μεμβράνη, θα την αφήσω περίπου 20 λεπτά, θα την βγάλω και να δω αν χρειάζεται και το υπόλοιπο, θα το βάλω. Το υπόλοιπο γάλα θα το βάλεις. Ναι. Άρα η ζύμη σου τούτη για τρούφες μαζί με το γάλα που έμεινε πάνε στο ψυγείο. Μετά από έναν τέταρτο φίλες μου στο ψυγείο, κάνουμε μπαλίτσες, τις ρίχνουμε στην τρούφα, δέστε τι ωραία που είναι, όσο μέγεθος, αλλά τούτες πρέπει να τις κάνουμε να τις χωρούν τα φορμάκια μας τούτα. Τα 50 ml το γάλα. Δεν χρειάστηκε. Δεν έχεις προσθέσει τα 50 ml το γάλα. 150 γραμμάρια για την δόση τούτη ήταν μια χαρά. 150 ml. Κάνουμε μπαλίτσες, να μην μας τεχνώσει πολύ, όμορφες μπαλίτσες, για να κολλά και η τρουφίτσα μας πάνω. Δεν είναι όμορφη πόνη, Μιχαλή. Κάμε και με το κάριδο. Να είναι και οι εγγονές εδώ, να δεις ενθουσιασμό, να δεις χαρά που κάνουν τα μωρά. Εγώ μες στο κουταλάκι το μικρό που πιάνω περίπου,
Είναι μπουκές. Το κάριδο, δέστε Ναι. φίλες μου, χιονισμένο. Δείτε Ναι. τι ωραίο και πάει και τούτο. Δείτε τι Πολύ όμορφα. ωραία. Ωραία, θα Μπορεί τις να κάνεις βάλεις όλες μια- και να έρθω. Όπως θέλεις. Έχει να μας πεις τίποτε. Δεν πρέπει να το αφήσουν πολλή ώρα. Το ψυγείο. Ναι, να Για τη πετρώσει σφίγγι. σφίγγι, διότι έχει βούτυρο γάλακτος και ο βούτυρος σφίγγει. Δεν θα μπορεί να γίνει έτσι όμορφα στρογγυλά και να κολλά πάνω του η τρούφα και το ιντοκάριδο. Μετά ας το βάλω στο ψυγείο. Αν τους μείνει λίγο περισσότερο στο ψυγείο και σφίξει, θα προσθέσουν λίγο γάλα να το χαμνίσουν. Ναι. Θα το ξαναζυμώσουν δηλαδή. Αν ξεχαστούν και σφίξει, να χρειαστεί να βάλουν ακόμα λίγο γάλα για να μπορούν να το πλάσουν. Όμως, καλύτερα είναι να με ξεχαστούν. Άμα να κάνω μια δουλειά, Να έχουμε έννοια. να έχουμε έννοια. Για να μην πιντώνουμε και να χάνουμε η γεύση τους. Δεν τι όμορφες που γενικά. Ωραία. Άντε. Είναι εύκολες δαμέν ή εύκολη διαδικασία. Κάμε το κάρετο έτσι τις μισές και τις μισές. Αυτά είναι από τα γιασεμιά μου στην αυλή. Ναι. Ήρθε το καλοκαίρι φίλες μου. Σήμερα άκουσα και τον πρώτο τζίντζικα. Βάλετε το δίσκο σας από κάτω να μην ελερώνετε τους χώρους σας. Αν πέσει, να πέσει μέσα στο Δίσκο. δίσκο. Έχουμε φτιάξει περίπου 40 τρουφίτσες. Οι μισές έχουν το κάρετο απ' έξω, είναι αυτές οι χιονισμένες και οι άλλες μισές, Ελίζα, τι έχουν? Κουβερτούρα, σοκολάτας. Σοκολάτα. Σε υγεία σας φίλοι και φίλες. Τώρα δούμε να μου να μας πει. Είναι ωραίες, Σοκολάτα. πολλά ωραία. Μπορεί να κόψει και... Ελίζα, αρέσαν τις πολλά. Υπέροχες φίλοι και φίλες. Στα γενέθλια των παιδιών, φτιάξτε τις μαζί με τα παιδιά σας. Απολαύστε τη δημιουργία, απολαύστε και τις τρουφίτσες σας. Να είστε όλοι καλά. Υπέροχες τρουφίτσες από την Ελίζα με αγάπη. Συνταγή από τη φίλη μας τη Στέλλα Νικονομίδου. Φτιάξτε τις και εσείς φίλοι και φίλες, απολαύστε τις, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά.